Φαρμακείο, παρακαλώ. Ναι, γεια σας παιδιά, φαρμακείο. Ορίστε. Ναι, φαρμακείο λέω, καλησπέρα, γρήγορα, επίγον περιστατικό. Με ακούτε? Πείτε μου. Γρήγορα, Ναι. εγώ ονομάζομαι Τζουτζούκ, παίρνω εκ μέρους του κύριου Γιώργου. Μου είπα ότι μπορώ να... Ναι, και τι θέλετε. Είστε ανοιχτά, είναι αγάπη για το παιδί. Πώς το λένε, για να μην μείνει έγκυος το παιδί τώρα η κοπέλα μου, γιατί εξπερμάτωσα μέσα κατά λάθος. Μην ανησυχείτε, έχετε μέχρι και 72 ώρες, μην αγχώνεστε. Φοβάμαι, δεν μπορώ ρε παιδιά μου, τώρα μόλις έγινε ρε παιδί μου και δεν ξέρω τι να κάνω. Μην αγχώνεσαι, μην αγχώνεσαι. Άκου λίγο. Πείτε μου, σας παρακαλώ, γρήγορα, σας υπάρχει παρακαλώ, φοβάμαι. Καλά. Είμαστε... Ξέρω, τι κάνουμε τώρα, πείτε ότι το πήραμε αυτό, τώρα τι κάνουμε ρε παιδί μου, Τίποτα. είναι υπόθετο. Το πήρατε το χάπι. Εγώ, όχι. Το έχετε. Ωραία, ελάτε από εδώ, ηρεμήστε και ελάτε από εδώ να... Το έχω αγοράσει, τώρα δεν ξέρω όμως τι να κάνω, σε παρακαλώ πες μου. Γιατί δεν θέλω Τίποτα. να μείνει έγκυος. Θα βάλετε... Μην αγχώνεστε, δεν θα μείνει έγκυος.